να μου δώσουν μια ιδέα. Εγώ βάζω το ξυπνητήρι στις 7 το πρωί. Ή καμία φορά λίγο παραπάνω, 7.30. Αλλά δεν το προλαβαίνω ποτέ ή σχεδόν ποτέ, γιατί είναι, χτυπάει το τηλέφωνο ή έρχεται email πριν από την ώρα αυτή. Άρα αναγκαστικά πρέπει να σηκωθώ. Αλλά θέλω πάντα να κάνω την προσευχή μου. Γι' αυτό βάζω πάντα το ξυπνητήρι, γιατί δεν εννοείται η μέρα μου να αρχίζει χωρίς να προσευχηθώ και να ευχαριστώ τον Θεό ότι μου χαρίζει και άλλη μια μέρα ζωής για να ζήσω και να υπηρετήσω τον συνανθρωπό μου. Να, και εδώ είναι. Τι λες τώρα, με βολεύεις, βρε Νίκο. Σαν Κάριτας Σκύου ανήκουμε στο ανώτερο που είναι η Κάριτας Ελλάς. Είμαστε μέλος της Κάριτας Ελλάς. Αλλά το πρόγραμμα για τους πρόσφυγες που θα αρχίζουμε να εκτελέσουμε Θεό θέλοντας από την άλλη εβδομάδα ανήκει στην Κάριτας Ελλάς. Ήταν τι μεγαλύτερες ανάγκες είχαν αυτά τα 3 κέντρα. Μας ενημερώσαν ότι είναι υπνόσαχος και υποστρώματα. Στο Μερσινίδη ήταν 10 μητέρες από τη Συρία ή το Αφγανιστάν ή δεν ξέρω και άλλες χώρες που είχαν τα μωρά νηστιά 3 μέρες, μωρά από 2 μηνών μέχρι 4, τρόπους ζωής και που γεννιούνται κτλ. Φέραμε αυτά για τα παιδιά, για το πρωινό, καλημέρα σας. Ναι, να γράψουμε. Τώρα και 30 κοράσαν. Τα ζητήματα των μεταναστών ή των προσφύγων δεν αφορούν τους δήμους στην Ελλάδα. Το διοικητικό σύστημα στην Ελλάδα δεν, μέσα στο νόμο ας πούμε, που αφορά του Καλλικράτη που σχετίζεται με τους δήμους του 2010 δεν υπάρχει καμία συζήτηση για αυτά τα ζητήματα. Και ο Δήμος δεν έχει επίσης πόρους για να ασχοληθεί με αυτά τα ζητήματα καθόλου, ούτε καν διοικητική δομή αντίστοιχη γι' αυτό. Από το ελληνικό διοικητικό σύστημα αρμόδιος για αυτή τη διαχείριση ήταν η ελληνική αστυνομία και είναι. Πρόσφατα υπάρχει και το Υπουργείο Μετανάστευσης, το οποίο ελπίζουμε και πιστεύουμε ότι θα δραστηριοποιηθεί περισσότερο σε αυτό το τομέα. Η δική μου άποψη είναι ότι η ελληνική αστυνομία, παρότι κάνει ό,τι μπορεί, δεν έχει το προσωπικό που χρειάζεται, δηλαδή κοινωνικούς λειτουργούς, ανθρώπους που μπορούν να δράσουν μέσα σε σύνολα ανθρώπων όπως οι πρόσφυγες. Και αυτό η έλλειψη φαίνεται. Η ελληνική αστυνομία είναι εκπαιδευμένη για άλλα ζητήματα. Βλέπετε, ο κόσμος λύνει τα πράγματα εκ των ενόντων βλέποντας την απόλυτη ανάγκη. Κυρίως όταν βλέπεις παιδιά, γυναίκες, ας πούμε, έτσι, σε δύσκολη κατάσταση, προσπαθείς να βοηθήσεις όσο γίνεται περισσότερο. Ο αριθμός κυμαίνεται και εξαρτάται από την ημέρα, από τον καιρό που έχει και από οποιοσδήποτε άλλους παράγοντες καθορίζουν κυκλώματα τα οποία δυστυχώς είναι αυτά τα οποία ελέγχουν όλη την κίνηση
αυτών των μεταναστευτικών και προσφυγικών ροών προς την Ευρώπη. Ξεκινάνε υπάρχουν ημέρες με 50, 80, 150 ανθρώπους, αλλά το τελευταίο καλοκαίρι τα νούμερα είναι πάνω από 200 άτομα ο μέσο όρος ανά ημέρα. Έχουν έρθει ημέρες που έχουν φτάσει στις ακτές της Χίου πάνω από 400-500 άνθρωποι. Εδώ, οπότε είναι. Πάρα πολύ καλή. Ο ρόλος ο δικός μου δεν είναι τόσο ιατρικός, όσο είναι στα πλαίσια του Ερυθρού Σταυρού. Το τοπικό τμήμα, το περιφερειακό τμήμα στοιχείο εδώ του Ερυθρού Σταυρού έχει κάποιες πρωτοβουλίες και έχει μια συμμετοχή στην αντιμετώπιση των προβλημάτων των μεταναστών, όχι τώρα, εδώ και περισσότερο από 20 χρόνια. Γιατί το πρόβλημα έχει ξεκινήσει από τις αρχές της δεκαετίας του 90 και συνεχίζεται με ένα αριθμό που συνεχώς αυξάνει για να φτάσουμε στις σημερινές μέρες, στις τελευταίες μέρες που το πρόβλημα έχει οξυνθεί τόσο πολύ που είναι πλέον εξαιρετικά οξύ και δεν ξέρω πώς θα λυθεί και δεν ξέρω και πότε θα σταματήσει για να μην. Παρ' όλα αυτά μπορούμε και προσφέρουμε, πιστεύω, σε ένα καλό επίπεδο. Μακάρι να είχαμε τη δυνατότητα να κάνουμε περισσότερα. Τώρα θα τρέξει ένα πρόγραμμα από την τέλος της εβδομάδας που είναι το πρώτο πρόγραμμα που θα μας στηρίζει μέσω του Διεθνούς Ερυθρού Σταυρού. Είναι ένα τετράμηνο πρόγραμμα που ελπίζω να δοθεί παράταση με 2 νοσηλευτές και με κάποιο υλικό για να καλύψουμε τις πρώτες ανάγκες των ανθρώπων αυτών που έρχονται εδώ. Για την ακμή που λέγαμε, έτσι. Ναι. Στις αρχές του 2000 το πρόβλημά μας ήταν κυρίως τα μεταδοτικά νοσήματα όσον αφορά τη ψώρα, την υπατήτιδα, τη φυματίωση. Θα έλεγα ότι στοιχειωδώς με κάποια μέτρα προφύλαξης στο προσωπικό εδώ και το λιμεναρχείο και η αστυνομία και οι υπόλοιποι που εμπλέκονται στην υποδοχή δεν αντιμετωπίσαμε προβλήματα. Το προσωπικό που ασχολείται με αυτά είναι προσωπικό που είναι η δουλειά του. Και σε όλες τις δουλειές υπάρχει ένα ρίσκο. Όποιος δεν θέλει να παίρνει αυτό το ρίσκο, αλλάζει δουλειά. Έχουμε, όπως ξέρετε, πάρα πολλές αφίξεις μεταναστών, σχεδόν καθημερινά από την Τουρκία προς την Ελλάδα. Είναι συνήθως Σύριοι, Αφγανοί, Ιρακινοί.
Και βέβαια ανάμεσά τους έχει και πάρα πολλά παιδάκια. Τα παιδάκια αυτό που ζουν ερχόμενα εδώ δεν είναι καθόλου παιδικό και έτσι θεωρούσαμε ότι θα ήταν μία όαση στην ζωή τους ουσιαστικά, αυτήν που ζουν εδώ, την προσωρινή ζωή τους, το να κάνουν κάτι που να τους ξαναθυμίσει ότι είναι παιδιά. Και έτσι αποφασίσαμε να κάνουμε έναν παιδότοπο. Τον είχαμε πρώτη φορά κάνει την ημέρα του αντιρατσιστικού φεστιβάλ. Βασικό μας πρόβλημα είναι η γλώσσα, γιατί βέβαια δεν γνωρίζουμε τη γλώσσα τους και οι περισσότεροι δεν γνωρίζουν αγγλικά. Αλλά όπως είδατε από αυτό το μικρό δρόμενο, ευτυχώς συνεννοούμαστε, γιατί η γλώσσα της τέχνης, όπως είναι η ζωγραφική και η μουσική, είναι παγκόσμια. Αποφασίσαμε να κάνουμε τον παιδότοπο στο αντιρατσιστικό και επειδή το είχαμε ήδη οργανώσει για το αντιρατσιστικό, είχε ένας από την ομάδα, δεν μπορώ να θυμηθώ ποιος, την ιδέα το πρωί εκείνου της ημέρας να μας πει: θέλετε να κάνουμε το αντίστοιχο παιδότοπο απάνω στη Μερσινίδη. Και πήγαμε τελείως. Ό,τι θα κάναμε δηλαδή στον παιδότοπο του αντιρατσιστικού για όλα τα παιδιά της πόλης που έρχονται και παρακολουθούν το αντιρατσιστικό, το ίδιο πήγαμε και το κάναμε το πρωί απάνω με τα προσφυγόπουλα και πέρασαμε πάρα πολύ ωραία. Εμείς εδώ είμαστε μια ομάδα από φίλες, κάθε μία έχει τη δική της ειδικότητα και ερχόμαστε το καλοκαίρι 3-4 φορές το μήνα, προσπαθούμε και πιο πολύ και κάνουμε κάποια παιχνίδια στα παιδιά των προσφύγων που έρχονται από το μακρινό τους ταξίδι. Περιλαμβάνουν μουσική, ζωγραφική, κάνουμε κάποιες κατασκευές, κάποια μουσικά όργανα και αυτό προσπαθούμε κάπως να απαλύνουμε. Λοιπόν, οι άνθρωποι συνήθως μπαίνουν σε χώρους που είναι πιο απομονωμένοι, δηλαδή δεν θα μείνουν μέσα στην πόλη που να έχει πάρα πολλά σπίτια γύρω, οπότε δεν έχουν όλοι οι πολίτες ακριβώς την αντίληψη του τι συμβαίνει, αλλά οι άνθρωποι οι οποίοι μένουν κοντά, όπως είναι αυτή η γειτονιά, στο κάστρο ας πούμε, εκείνοι τα βιώνουν πιο πολύ έντονα τα προβλήματα και είναι θυμωμένοι κάποιοι από αυτούς, γιατί επηρεάζει την καθημερινότητά τους. Κάποιοι άνθρωποι δεν γνωρίζουν πολλά πράγματα για το θέμα, δεν το βιώνουν δηλαδή έτσι πολύ έντονα. Το να μαζέψουμε μερικές εκατοντάδες βάρκες που έχουν βγει αυτό το καλοκαίρι και οι οποίες πρέπει να μαζευτούν γρήγορα, διότι πολλές φορές βγαίνουν σε ακτές οι οποίες είναι πολυσύχναστες από κόσμο για μπάνιο. Το να πάμε να τη μαζέψουμε με το βάρος το οποίο φανταστείτε βάρκες οι οποίες παίρνουν μέσα 20-30 άτομα, έτσι. Το αυτοκίνητο. Ή φτάνει το αυτοκίνητο, αλλά πρέπει να περπατήσεις πάρα πολύ πάνω στην ακτή για να τα μαζέψεις. Αυτό ακούγεται πάρα πολύ μικρό και να λέει, μα αυτό είναι το πρόβλημά σας. Για μας αυτό είναι ένα μεγάλο μέρος του προβλήματος. Εγώ
προσωπικά νιώθω χαρούμενη που είμαι μια θετική ανάμνηση σε όλο αυτό το δύσκολο ταξίδι. Αυτό για μένα είναι πολύ σημαντικό. Και πιστεύω ότι θα το σκέφτονται και μπορεί να παίρνουν κουράγιο. Αυτό εύχομαι. Αλλά πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό να μπορούσαν να είχαν ένα πιο ποιοτικό επίπεδο ζωής, έστω για αυτές τις 2, 3, 5, 10 μέρες που θα μείνουν στην Ελλάδα. Οι άνθρωποι που μας έχουν ανάγκη δεν έχουν ανάγκη από φιλανθρωπία. Οι άνθρωποι έχουν ανάγκη να τους δείξεις